Σταθερή αξία αποτελεί εδώ και χρόνια στα Χανιά το βιβλιοπωλείο Πελεκανάκη. Το βιβλιοπωλείο που γενιές Χανιωτών θυμούνται στην αρχή της οδού Χάλιδων μετακόμισε. Μην φανταστείτε όμως πολύ μακριά, το νέο βιβλιοπωλείο Πελεκανάκη, πλήρως ανακαινισμένο, μεταφέρθηκε απλά στην απέναντι πλευρά του δρόμου. Ένα καινούριο, όμορφο, άνετο και σύγχρονο χώρο του βιβλίου εγκαίνιασε χθες η κυρία Ρενάτα Πελεκανάκη, συνεχίζοντας τη μακρόχρονη παράδοση που δημιούργησε ο παππούς και διατήρησε ο πατέρας της στο χώρο της βιβλιοχαρτεμπορικής. Το νέο τριόροφο κατάστημα Πελεκανάκη εγκαινιάστηκε χθες στην οδό Χάλιδων 89. Απλώνει σε 3 διαφορετικούς ορόφους. Ο εντελώς κάτω όροφος που είναι κροκαμάρι μου, έχει το σχολικό, τον αλώσιμο, είδη ζωγραφικής, αγιογραφίας, φανς, είδη τα πάντα. Στον κυρίως όροφο, το ισόγειο δηλαδή, έχουμε ελληνική και ξενόγλωση λογοτεχνία. Και στον πάνω όροφο, εδώ που βρισκόμαστε, έχουμε ένα, όπως βλέπετε, ιδιαίτερο χώρο μελέτης και όλα τα φροντιστηριακά και ξενόγλωσσα. Οπότε ένας καθηγητής θα μπορούσε να έρθει εδώ πέρα να επιλέξει ένα βιβλίο με την ησυχία του. Επίσης, σε αυτόν τον όροφο θα γίνονται και βιβλιοπαρουσιάσεις από το φθινόπωρο και μετά. Το τύπο βιβλιοχαρτοπωλείο Πελεκανάκη θα προσφέρει και νέες υπηρεσίες στους πελάτες του. Στον κάτω όροφο του καταστήματός μας, όπως είδατε, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία σε είδη κατασκευών και σχολικά. Και με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να γνωρίσουμε στους εκπαιδευτικούς και κυρίως στους νηπιαγωγούς ότι από εδώ και πέρα θα μπορούν τα είδη μας να τα λαμβάνουν στον χώρο του σχολείου. Δηλαδή, όταν θελήσουν κάτι, θα μας κάνουν παραγγελία με ένα τηλέφωνο, θα μπορούν να λαμβάνουν στο σχολείο όλα αυτά τα είδη τα οποία τους χρησιμεύουν στις σχολικές αίθουσες και κυρίως στα νηπιαγωγεία, τα παιδάκια, τις κατασκευές που κάνουν όλα αυτά. 75 χρόνια πέρασαν από τη στιγμή που άνοιξε η τυποβιβλιοχαρτεμπορική Πελεκανάκη, μια πορεία γεμάτη αναμνήσεις για τον πατέρα που βλέπει σήμερα την κόρη του να συνεχίζει στα ίδια βήματα της οικογένειάς της. Η μεγάλη μου συγκίνηση είναι που πάω στα παιδικά χρόνια ενός νεαρού με πολλές ελπίδες. Ήταν ο Κώστας ο Πελεκανάκης το 1927. Ξεκίνησε όταν δεν υπήρχε επιμελητήριο, ένας δημοσιογραφάκος και ένας τυπογράφος συγχρόνως. Και ξεκίνησε το χώρο στη Μητρόπολη, στο χώρο που είναι παρακάτω από εμάς, στη Μητρόπολη, μέχρι που ήρθε εκείνη η επάρα την μπόμπα και του τα διέλυσε όλα μαζί με την πλατεία Μητροπόλεως. Έκτοτε βρισκόταν στο χώρο ακριβώς απέναντι του σημερινού. Το 98 ήταν το νούμερο που για 70 χρόνια συνέχισε τη δυναστεία των Πελεκανάκηδων, 68 για την ακρίβεια. Και τώρα 5 μοίρες, η κόρη μου, ο παππούς, ο γιος και η κόρη, η εγγονή, συνεχίζει τη δυναστεία των Πελεκανάκηδων πάνω σε αυτό το χώρο. Στα εγγένεια παρευρέθηκαν φορείς, φίλοι αλλά και αρκετός κόσμος που ξαναγήθηκε στο νέο χώρο. Είναι μια τελευταία καλή γλυκιά γωνιά γνώσης, μάθησης, με πολύ μεράκι στημένο από ανθρώπους οι οποίοι χρόνια τώρα υπηρετούν το βιβλίο. Ολόψυχα εύχομαι καλές, εξαιρετικές δουλειές. Όχι τόσο για τον επιχειρηματία, όσο για τον Χανιώτη που έχει να κερδίσει κάτι, διαβάζοντας κάτι από ένα βιβλίο. Θα μας δώσετε τις εντυπώσεις σας για τον χώρο? Είναι υπέροχος. Ήταν λίγος ο χρόνος μου, αλλά χρειάζεται να διαθέσεις πάρα πολύ χρόνο. Έχει πολύ μεγάλη γκάμα βιβλίων και ιδιαίτερα ξενόγλωσσων, λόγω του επαγγέλματος είμαι καθηγήτρια ξενόγλωσσων και είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Ό,τι θέλεις το βρίσκεις ανά πάσα στιγμή. Πιστεύω ότι το να προωθείτε το οποιοδήποτε καλό βιβλιοπωλείο στην πόλη μας είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να γίνεται συνέχεια. Όπως πιστεύω ότι το βιβλιοπωλείο προωθεί και τους Χανιώτες συγγραφείς αλλά γενικά το βιβλίο, θεωρώ ότι αυτές οι κινήσεις είναι κινήσεις που πρέπει να γίνονται συνέχεια, όχι μόνο μεμονωμένα από ένα βιβλιοπωλείο, αλλά γενικότερα και από όλα τα βιβλιοπωλεία και από τον χώρο ως σύλλογο. Άριστα. Πάρα πολύ όμορφα, πολύ τακτοποιημένα. Βρίσκεις αμέσως ό,τι θες. Μπράβο τους. Αυτό το βιβλιοπωλείο έχει ιστορία πολλών χρόνων. Που σημαίνει υπάρχει εμπειρία, υπάρχει τάξη, υπάρχει γνώση και πάρα πολλά πράγματα. Και πρέπει η νεότερη γενιά, αφού έχει περάσει το χαρτοπωλείο και βιβλιοπωλείο Πελεκανάκη στη νεότερη γενιά, στα παιδιά του Τάκη του Πελεκανάκη, νομίζω ότι σίγουρα πρέπει η νέα γενιά να στηρίξει και να υποστηρίξει αυτή την προσπάθεια. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που μας επισκέφτηκε απόψε. Είναι μεγάλη μας τιμή και εκ μέρους της οικογένειάς μου. Είναι
Εντάξει, κάναμε πολλή προσπάθεια για αυτό το συγκεκριμένο κατάστημα, το οποίο πιστεύουμε ότι θα προσφέρει κάτι ακόμα καλύτερο από το προηγούμενο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο, με μεγάλη ευγνωμοσύνη τους κοιτάζω σήμερα και κοιτάζω μπροστά. Το όραμα του Κώστα του Πελεκανάκη συνεχίζεται. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το δελτίο μας.